που σας το λέω, τον Καραμανλή, τον πρεσβύτερο. Ήμουνα επί χρόνια πάρα πολύ συνδεδεμένος, φίλος και συνεργάτης του Κωνσταντίνου Καραμανλή, του πρεσβυτέρου. Μου έλεγε Δημήτρη, εμείς οι Έλληνες είμαστε ανίκανοι για κράτος. Ποτέ δεν είχαμε κράτος. Το 1821 δεν είναι κράτος, θα το φτιάξαν οι Δυτικοί για να μας εκμεταλλευτούν. Είμαστε απικία το 1821, μου έλεγε. Λοιπόν, συνεπώς, εμείς είμαστε αυτοκρατορικός λαός, αλλά είμαστε το πνεύμα του αυτοκρατορικού, της αυτοκρατορίας. Ποιοι κάνουν τα κράτη, οι Τούρκοι κάνουν τα κράτη. Για δες, μου λέει. Όλα τα μεγάλα κράτη τα φτιάξαν οι Τούρκοι. Φτιάξαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία, φτιάξαν την Μογγολική Αυτοκρατορία της Ινδίας. Φτιάξαν ακόμη και την Κίνα. Ποιος έφτιαξε το Πεκίνο, οι Τουρκομογγόλοι. Ποιοι την τελευταία δυναστεία των Τσιν επευλήθηκαν στην Κίνα, ήταν Μαντσούρο τουρκικής καταγωγής. Οι Τούρκοι ξέρουν από οργάνωση, κάνουν κράτη. Εμείς είμαστε στο πνεύμα μέσα στο κράτος. Πρέπει λοιπόν να αφήσουμε την Τουρκία να κάνει το κράτος και απεδείχθη ο Ερντογάν κράτος κάνει. Και εμείς δίνουμε το πνεύμα. Πρέπει λοιπόν να επανέλθουμε στην αυτοκρατορία. Και πώς θα επανέλθουμε, να συνεργαστούμε με την Τουρκία. Κατάλαβετε. Πόσο εφικτό όμως είναι αυτό όταν η λογική και η ρητορία του Ερντογάν είναι καθαρά επεκτατική? Το ότι χρησιμοποιήσατε τη λέξη επεκτατική, δηλαδή εμπεριαλιστική, δεν είναι επεκτατική, διότι δεν είναι εμπεριαλιστική. Η εμπεριαλιστική είναι η δυτική πολιτική. Το λάθος του Βενιζέλου, και μας κατετρόπωσε λόγω αυτού, ενώ είχαμε τον ελληνισμό παντού στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, όλο το φανάρι κτλ. Αυτοί κυβερνούσαν. Και τα χάσαμε διότι θέλησε να αντιγράψει τη Δύση και να κάνει επεκτατική, βέβαια, βασισμένο στον ελληνικό πληθυσμό που ήταν πολύ μεγάλος. Και για το χάσαμε. Ο Ερντογάν δεν κάνει επεκτατική πολιτική, κάνει αυτοκρατορική πολιτική. Δηλαδή, λέει, εμείς δεν θέλουμε να επεκταθούμε, είμαστε εκεί. Και υπάρχει ένας χάρτης, τον οποίο εγώ ανέβασα στο Facebook, πολύ ενδιαφέρον χάρτης. Κάποιος Αγγλοσάξονας έφτιαξε το χάρτη της Ευρώπης βάσει του DNA των λαών. Δηλαδή, ποιοι είναι οι λαοί που είναι όμοιοι βάσει του DNA. Και τι βρήκε. Βάζει όλη την Ελλάδα και όλη την Τουρκία στο ίδιο DNA, το ίδιο χρώμα. Είμαστε οι Έλληνες και οι Τούρκοι, είμαστε ο ίδιος λαός. Στο DNA. Άλλο ότι έχουμε δύο θρησκείες και δύο γλώσσες.